Εκπονήθηκε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο με αντικείμενο την ασφάλεια από τους κεραυνούς των δικτύων υψηλής τάσης. Την εργασία, που έλαβε το δεύτερο βραβείο σε παγκόσμιο διαγωνισμό στις ΗΠΑ, εκπώνησε ο υποψήφιος διδάκτορ του τμήματος ηλεκτρολόγων μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Αλέξανδρος Χατζικώστας, υπό την επίβλεψη του αναπληρωτή καθηγητή του τμήματος Θωμά Τσοβίλη. Καινοτομή και πρωτοπορεί το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, καθώς η διπλωματική εργασία του Αλέξανδρου Χατζικώστα απέσπασε το δεύτερο βραβείο σε παγκόσμιο διαγωνισμό του Ινστιτούτου Ηλεκτρολόγων Μηχανικών στη ΣΥΠΑ. Όπως μας εξήγησε ο Αλέξανδρος, η εργασία του αφορά στην προστασία του εναέριου δικτύου μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας, δηλαδή των πυλώνων, από κεραυνούς, με την τοποθέτηση αλεξικέραυνων κατά μήκος των γραμμών, καθιστώντας άτρωτο το δίκτυο. Οι εναέριες γραμμές μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας καταπονούνται από κεραυνικά ρεύματα και δημιουργούνται σφάλματα στο δίκτυο και στις συσκευές, ακόμη και μέχρι στις εγκαταστάσεις των σπιτιών μας. Και με βάση αυτό το πρόβλημα που υπάρχει, η ιδέα είναι, χρησιμοποιώντας συσκευές, οι οποίες ονομάζονται εχθροπής υπέρτασης, να εκτρέψουμε το ρεύμα του κεραυνού με ασφαλή τρόπο στη γη. Οι συσκευές αυτές μπαίνουν παράλληλα στους μονοτήρες που βρίσκονται στις γραμμές, στους πυλώνες, οι οποίες εκτρέπουν το κεραυνικό ρεύμα με ασφαλή τρόπο στη γη. Αυτή η έρευνα είναι πάρα πολύ σημαντική και φάνηκε ότι την εκτιμάει ιδιαίτερα και το Ινστιτούτο Ηλεκτρολόγων Μηχανικών, διότι αφορά την αξιοπιστία των δικτύων μεταφοράς, που είναι πλέον πάρα πολύ σημαντική, γιατί στα δίκτυα μεταφοράς, στους πυλώνες, αυτά που βλέπουμε έτσι έξω από τις μεγάλες πόλεις κτλ., εκεί πλέον συνδέονται και ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, συνδέονται συστήματα μπαταριών, που στην πραγματικότητα είναι πάρα πολύ ευάλωτα στα κεραυνικά πλήγματα. Επομένως, και τα κίνητρά μας ήταν η βελτίωση της αξιοπιστίας, αλλά γι' αυτό φάνηκε ότι το επίπεδο της εργασίας ήταν αρκετά υψηλό, έτσι ώστε να βραβευτεί διεθνώς. Για σημαντική διάκριση του τμήματος αλλά και του Πανεπιστημίου, που καταδεικνύει το υψηλό επίπεδο στην έρευνα και τη διδασκαλία, έκανε λόγο ο κύριος Τσοβίλης. Από την πλευρά του, ο Αλέξανδρος δήλωσε ικανοποιημένος που είδε τους κόπους 2 ετών να ανταμείβονται. Είμαι αρκετά ικανοποιημένος, γιατί ήταν αρκετή προσπάθεια για αρκετός κόπος, όπως όλοι οι φοιτητές, για να ολοκληρώσουν την διπλωματική τους εργασία. Είναι μια διάκριση σίγουρα και για το εργαστήριο και για το πανεπιστήμιο και γενικά για όλη την Ελλάδα. Και είναι ένα σημάδι, ρε παιδί μου, ας πούμε, ότι βρίσκομαι στον δρόμο. Θα περιμένουμε και άλλα βραβεία δηλαδή στο μέλλον. Ας ελπίσουμε. Είναι μια διάκριση σημαντική, είναι κάτι το οποίο μας τιμά και σίγουρα είναι κάτι το οποίο μας δίνει όθηση, έτσι ώστε να συνεχίσουμε τη δουλειά που κάνουμε, να έχει αντίκτυπο και στο δικό μας το δίκτυο, το ελληνικό της μεταφοράς, αλλά και σε διεθνές επίπεδο στη βελτίωση της αξιοπιστίας της παροχής ηλεκτρικής ενέργειας. Το οποίο μας έχει πάρα πολλά βραβεία και στο εργαστήριο υψηλών τάσεων και τα υπόλοιπα εργαστήρια. Κινούμαστε σε πολύ υψηλό επίπεδο και αυτό είναι κάτι που πιστεύω είναι σημαντικό να προβληθεί, ότι το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και το Δήμο μας κάνουν μια φοβερή προσπάθεια να βρίσκονται στην αιχμή της τεχνολογίας και να προσφέρουν εκπαιδευτικές δραστηριότητες και ερευνητικές σε πολύ υψηλό επίπεδο. Η εγκατάσταση των εκτροπέων υψηλής τάσης σε πυλώνες είναι μια πρακτική που θα αρχίσει να εφαρμόζεται άμεσα διεθνώς. Η τελετή απονομής του βραβείου θα γίνει στις 30 Οκτωβρίου στο Νάσβιλ του Τενεσί των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Αλλάζουμε θέμα.